Πολέτης Ανδρέας, 87-76. Έχω άγχος, αλλά πιστεύω ότι το άγχος πρέπει να λειτουργεί ως αρχικός παρακινητικός παράγοντας, γιατί υπάρχει ένα σημείο στο οποίο, άμα περάσει το άγχος, μιλάμε για ψυχολογική κατάρρευση του ανθρώπινου οργανισμού. Τι κάνω, Το όνομά σου. Πολέτης Ανδρέας. Γεια σου, Ανδρέα. Δεύτερος Ντίκινσον. Ο πρώτος. Ο πρώτος είναι αυτός που τραγουδάει. Ο γνωστός. Ναι. Τον Μέιντεν. Α, είσαι και μεταλλάς. Μια ζωή. Η ζωή μου όλη είναι. Η ζωή μου όλη είναι heavy metal. Ποιο κομμάτι θα μας πεις τον Θα πω Μέιντεν? το Fear of the Dark, τον άλλο Μέντερ. Για πες το. I am the man who walks alone, and when I'm walking a dark road, and I know strolling through the park, when the light begins to change, I sometimes feel a little strange, a little anxious when it's dark. Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something always near. Fear of the dark, fear of the dark. I have a phobia that someone's always there. Have you run your fingers down the hall? Have you felt your skin crawl when you searching for the light? Sometimes when you're scared to take a look at the corner of the room, you sense that something watching you. Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something always near. Have you ever been alone at night? Περίμενε. Άλλο τραγούδι έχεις? Γύρισα στο σπίτι μου 2,5 και κάτι. Όσο κι αν προσπάθησα, δεν μπορώ να κλείσω μάτι. Πόσο υποφέρω, που θα πάει πια δεν ξέρω. Θέλω να ξεχάσω, μα όλος αναφέρω. 2,5 κι εγώ περιμένω, 3 κι ακόμα μόνος μου μένω. Όπως τόσα και τόσα βράδια που έχεις φύγει και μένουν άδεια. 2,5 κι εγώ περιμένω, 3 κι ακόμα μόνος μου μένω. Όπως τόσα και τόσα βράδια που έχεις φύγει και μένουν άδεια. 2,5 κι εγώ περιμένω, 3 κι ακόμα μόνος μου μένω. Όπως τόσα και τόσα βράδια που έχεις φύγει και μένουν άδεια. Εγώ είμαι αφωνός. Να είσαι καλά. Μας έφτιαξες τη μέρα. Ναι. Σε ενδιαφέρει να ασχοληθείς με το τραγούδι, μπα. Εντάξει, μ' αρέσει το θέμα. Αλλά για δεύτερος Ντίκινσον, ούτε για τρίτος, ούτε για τέταρτος, ούτε για 155ος. Αλλά επειδή σε νιώ... Απέχουμε πολύ από τον Μπρους Ντίκινσον. Που ήθελες να μου πεις ότι είσαι και δεύτερος Ντίκινσον. Όχι, απλά έτσι το είπα. Το πες. Συγγνώμη κύριε. Το έχω στις κάμερες γραμμένο. Συγγνώμη.